Ραφαήλ το βίντεο. Τι κάνεις βλακίες ρε Ραφαήλ. Έλα. Μέσα. Έχει κύλιο ρε γάμο, δεν φαίνεται καλά. Έπιασε τίποτα. Α, βγάλτε ρε. Πού θα το βάλεις. Αυτή είναι έχει ρε. Ποια μας. Εκείνη κάτω, ο πατέρας. Να πά. Βάλε την εκεί. Βάλει το όνομα. Έλα που γίνεται είναι κλειτό εννοώ. Σπαταράει. Δεν πειράζει. Με αυτή κάτι κάναμε όμως. Με αυτή ξεκίνησα. Ποιο? Στάνταρ πρέπει να έχει πιάσει. Έπιασε. Συν κάψα. Σώρο την έχουμε μέσα, δεν έχει πιάσει. Έχει. Για φέρε. Του βλέπεις τραβάει πολύ γρήγορα και φεύγουν. Κάτω δεν τραβάω. Μαλλιά του. Σαλαγιά. Όχι αραγιά, σαλαγιά. Ωραίος μέσα. Μας έφυγε να δούμε. Μας έφυγε. Είναι εκεί μέσα. Εκεί μπροστά, εδώ που σ' έκανα. Μας έφυγε. Ναι. Ξεδέθηκα. Α, δύο καπούκια του. Ξεδέθηκε εκεί. Το πήραν μέσα σαν. Μαζεύτηκαν πολλά μου Μάνι σπίτι. πά, σα λέει εδώ εκεί πέρα τι γίνεται ρε. Ωραία. Σιγά ρε μεγάλε, σιγά. Όχι, το έβγαλε και το έβαλε εκεί, κάτω σε σένα. Πού να το ξεδέσεις πως το έχει κάνει τώρα. Το έχει κάνει εδώ πέρα. Το ξέρετε εσείς. Ο κύριος Νίκος θα έκανε έτσι. Άλλο. Έχει. Πήγε σε μαλανιάρι. Αν την κάνετε και θα άλλα. Στο τέλος. Μας έφυγε κι άλλος που τους σήκουσες πάνω στον αέρα. Εκείνος ήταν εντάξει. Να πεις. Δεν το θες. Να βάλω κάτω. Είναι μεγάλο. Άστο εδώ ρε, άστο εδώ πάνω. Να το δω. Τώρα. Άμα παίξει, μπλέξει. Για τραβά. Κύριε μου πουτάνα. Κύριε μου πουτάνα, δεν πιάσα λάκι. Ένα κιλό. Καλά θα με φίλε. Ποια? Πέτω. Κύριε, η θάλασσα. Θάλασσα. Άμα το δεις. Αυτή η πέτρα εδώ με τις πέτρες, έχει πέτρα. Να. Πώς να το κόψω από το πέτρα. Τι κάνεις. Πρόσεχε να μην φύγουν πάλι. Να μην γυρίσουν έτσι. Γιατί είχα φύγει. Τι κάνουμε. Τώρα το τόλμα μας είχαμε εκεί πέρα και τώρα του βγάλαμε και του βάλαμε εδώ γιατί μας έφυγε αυτό εκεί πέρα. Δεν πάω. Αυτό εδώ. Αυτό εδώ που έχει πατέρα. Είναι καλά, μη σπάγκο. Πάρα πάρα φέρω. Τι να φέρει μαχαίρι. Καλά, μη σπάγκο. Αυτό πρέπει να έχει, Κράτα, κράτα.
συνέντευξη από την αρχή. Να ρε. Για που στα άλλα. Έλα, ρίξω μέσα. Καλή ουχική. Θέλουμε δεύτερο τηλάρο να πάμε στα καλά μου. Να πά. Δεύτερο ακόμα, εντάξει. Έχουμε γεμίσει όμως αρκετά. Ποιο? Όχι, μας έφυγε. Αυτό εδώ είναι το δικό σου που έχει γραφάει. Ναι, μας έχει φύγει, όχι, άσο. Μας έχει φύγει το ένα. Δύο μαζί είναι. Το ένα το τράβηξε πριν. Έχουμε αρκετό μυζικλίκι όπως βλέπετε εδώ πέρα. Ποιο, ναι. Πού είναι? Να. Κάνουμε βασανιστήρια. Μ' άρεσε. Δεν βλέπεις. Είναι και ο αρχηγός κάτω μάλα. Πού είναι το δικό σου δόλυμα? Αυτό που έχει κοντά. Τι κάνεις εκεί? Θα πάω βίντεο. Ναι. Για να το κάνω τρία. Κλείσω.